έχουν σαβήσει, χρειάζονται να γίνουν τομές και πρέπει, αφού βλέπουμε ότι τα σωματεία, σαν σωματεία που απαρτίζουν την Ομοσπονδία, θέλουν το καλό του αθλήματος, και όταν τα σωματεία, και νομίζω έχει γίνει πολλές φορές στο παρελθόν, όταν ιδιαίτερα οι πρόεδροι καθίσουν γύρω από έναν τραπέζι και βάλουν τα πράγματα κάτω, επειδή αυτοί οι άνθρωποι βάζουν τα λεφτά τους, πονούν το άθλημα, αγαπούν το άθλημα, νομίζω μπορούν να βρουν τις λύσεις. Για να γίνει αυτό, πρέπει να αλλάξουν αρκετά πράγματα στη δομή της Ομοσπονδίας. Αν θέλετε, θα προχωρήσω και ένα βήμα από κάπου πέρα από αυτό, ότι πρέπει και τα άτομα τα οποία αποτελούν το Διοικητικό Συμβούλιο να είναι άτομα τα οποία πάνε εκεί με σκοπό να εξυπηρετήσουν το άθλημα και όχι απλά να γεμίζουν τις καρέκλες, απλά και να λέουν ότι είμαστε εκπρόσωποι στην Ομοσπονδία του μπάσκετ. Και αυτό πρέπει να το κατανοήσει και ο ίδιος ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, ο οποίος πρέπει σιγά σιγά να ξεκινήσει να σέβεται τους σκόπους και τους μόχθους των ανθρώπων οι οποίοι ασχολούνται με το άθλημα. Και απλά εμείς να του υπενθυμίσουμε ότι κατέχει αυτή τη θέση, γιατί τα σωματεία θέλουν να κατέχει αυτή τη θέση. Εάν τα σωματεία αποφασίσουν ότι δεν εξυπηρετεί το άθλημα, είτε ο πρόεδρος είτε οποιοδήποτε άλλο μέλος του Συμβουλίου, το οποίο αυτό μπορεί να το κάνει ανεξάρτητα το κάθε σωματείο φυσικά, πρέπει και ο ίδιος να αναλάβει τη δική του ευθύνη, τη μεγάλη ευθύνη που του αναλογεί. Γιατί αν, όπως έχει πει και ο κύριος Πετρίδης, ειδικά στην περίπτωση του Λί, η οποία περίπτωση του Λί ταλαιπώρησε ολόκληρη την Κυπριακή καλαθόσφαιρα, είχε το θάρρος η Ομοσπονδία γενικότερα και έπαιρνε τις αποφάσεις τις οποίες έπρεπε να πάρει την ώρα που τις έπρεπε να πάρει, δεν θα μιλούσαμε τώρα για αυτό το θέμα περίπου 6-7 μήνες μετά την αρχή του. Υπήρχαν οι περιπτώσεις, υπήρχαν οι χρονικές στιγμές οι οποίες έπρεπε να δοθεί έναν τέλος σε αυτό. Και απλά να υπενθυμίσω ότι η Ομοσπονδία είναι εκεί για να προστατεύει τα σωματεία της. Τα σωματεία δικαιούνται να κάνουν λάθη. Και το ΑΠΟΕΛ και η ΑΕΛ στις εγγραφές πρέπει να το κατανοήσουν όλο αυτό. Το σωματείο θέλει να προστατεύσει το σωματείο του. Αν ένα σωματείο, είτε λέγεται ΑΕΛ είτε λέγεται ΑΠΟΕΛ, κάνει ένα λάθος, πρέπει η Ομοσπονδία να έρθει και να διορθώσει αυτό το λάθος και όχι να το συνεχίζει και όχι να προσπαθεί να ρίχνει λάδι στη φωτιά, προσπαθώντας να κρατήσει κάποιες ισορροπίες που μετά δεν βγαίνουν οι ισορροπίες αυτές και έχει γίνει αυτόν τον μπάχαλο. Να προσθέσω, κύριε Μουσουρίδη, μιας και αναφέρατε το όνομα του Πρόεδρου της Ομοσπονδίας, ότι του απευθύναμε πρόσκληση να βρίσκεται απόψε εδώ κοντά μας, μιας και το θέμα ήταν η Κυπριακή καλαθόσφαιρα. Δεν θέλησε, ευγενικά μας απάντησε ότι εφόσον υπάρχουν εκκρεμότητες, υπάρχουν προβλήματα σε εκκρεμότητα, δεν θέλησε να τοποθετηθεί δημόσια για αυτά. Πάντως, μιλήσατε για αλλαγές καταστάσεων, πιθανόν ζητάτε και αλλαγές προσώπων στην Ομοσπονδία. Δεν είναι μόνο τα πρόσωπα, Κατερίνα. Δηλαδή, αν αλλάξει τα πρόσωπα και δεν αλλάξει την νοοτροπία, αν δεν αλλάξει το οργανόγραμμα, αν δεν κινηθεί σε επαγγελματικά επίπεδα, αν δεν προσπαθήσει να φέρει έσοδα σαν Ομοσπονδία, τα οποία θα τα διανέμει στις ομάδες, τότε δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Αν κάνει αλλαγή προσώπου με την κατάσταση η οποία επικρατεί σήμερα, είναι και αυτή η κίνηση σπασμωδική και το χαρτί θα καεί. Αυτό που πρέπει να γίνει πλήρης αναδιοργάνωση των θεσμών, της δομής, και πλέον τα πράγματα πρέπει να μπουν σε έναν επαγγελματικό επίπεδο. Δηλαδή, δεν μπορεί να καθορίζει μια απόφαση η οποία επηρεάζει το ΑΠΟΕΛ, τον Αχιλλέα, την ΑΕΛ, τον Κεραυνό, έναν άτομο μέσα στο Συμβούλιο, το οποίο η ομάδα του δεν έχει καν ομάδα στο πρωτάθλημα. Δεν μπορεί να επηρεάζει μια απόφαση η οποία. Να φέρω ένα παράδειγμα. Συζητούσαμε για τα τηλεοπτικά δικαιώματα. Ένα μεγάλο κεφάλαιο, που είναι εκεί που ξεκίνησε η όλη κόντρα, αν θέλετε, και το κακό στον μπάσκετ. Το περασμένο καλοκαίρι. Το καλοκαίρι. Προσπάθησαν κάποια σωματεία με τη δύναμη που έχουν των όγκων των φιλάθλων τους, κάποιες συγκυρίες ήρθαν, βρήκαν μία πηγή εισόδων, η οποία θα τους βοηθούσε να ανταπεξέλθουν σε αυτήν τη δύσκολη οικονομική εποχή, η οποία ζούμε όλα τα σωματεία. Δεν μπορεί ο εκπρόσωπος, παραδείγματος χάρη, μιας ομάδας η οποία δεν αγωνίζεται στο πρωτάθλημα, δεν μπορεί ο εκπρόσωπος μιας ομάδας της δεύτερης κατηγορίας ή ο εκπρόσωπος του γυναικείου να καθορίζει τη μοίρα του ΑΠΟΕΛ, της ΑΕΛ, του Κεραυνού και των άλλων ομάδων. Γιατί πήρα μια απόφαση ότι ένα συγκεκριμένο κανάλι στήριξε την καλαθόσφαιρα εδώ και 10 χρόνια, άρα πρέπει να τους δίνουμε λευκό να κάνουν ό,τι θέλουν στον μπάσκετ. Είναι αυτά που πρέπει να αλλάξουν. Πρέπει οι ομάδες που αποτελούν την πρώτη κατηγορία να οργανώσουν την Ομοσπονδία. Αν θέλετε να μπούμε και σε επαγγελματικά πρότυπα, αν θέλετε να διοργανώσουμε και μια επαγγελματική λίγκα, όπου οι προέδροι θα βρουν τον τρόπο να το κάνουν για να έρχονται έσοδα στα σωματεία. Γιατί τα σωματεία δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Και στο τέλος της ημέρας, με την υπομονή και την επιμονή της ΑΕΛ και του ΑΠΟΕΛ, επωφελήθηκαν όλα τα σωματεία από τα τηλεοπτικά δικαιώματα.
Είχε ξεσπάσει μεγάλη κόντρα το καλοκαίρι και κύριε Πετρίδη, χαμογελάτε. Είχε γίνει πολύ μεγάλος δώρος για το ζήτημα των τηλεοπτικών. Ήταν μια πολύ σημαντική αλλαγή που επήλθε στον τομέα της καλαθόσφαιρας. Εμείς νιώθουμε αρκετά δικαιωμένοι, γιατί ακολούθησαν και άλλες ομάδες πλέον σήμερα και είναι εξαιτίας του ΑΠΟΕΛ. Και αντί αυτού δεχθήκαμε όλη την επιθετική από όλα τα σωματεία, όπως γνωρίζετε πολύ καλά για το γνωστό θέμα, αδίκως. Σήμερα μιλάμε ότι τουλάχιστον οι μισές ομάδες της πρώτης κατηγορίας έχουν αναβαθμίσει τα τηλεοπτικά τους δικαιώματα σε χρηματικό ποσό που παίρνουν. Και νομίζω και η Ομοσπονδία, δεν κάνω λάθος, για τον τελικό του κυπέλλου έχει πάρει καλύτερη προσφορά από ό,τι ήταν μέχρι στιγμής. Και για 2 αγώνες της εθνικής ομάδας. Δεν υποτιμούμε τα μέχρι τώρα έχουν προσφερθεί σε τηλεοπτικά δικαιώματα μέχρι πρόσφατα, μέχρι πέρσι από το άλλο κανάλι. Όμως δεν μπορεί μια ομάδα που προβάλλεται τουλάχιστον 6 με 8 φορές το χρόνο στην κανονική περίοδο και άλλες τόσες στα play-offs να παίρνει ένα μηδαμινό ποσό της τάξης των 10.000 ευρώ για όλα τα παιχνίδια που θα προβληθεί από την τηλεόραση. Γι' αυτό και με τα καινούργια δεδομένα που έχουν δημιουργηθεί στα τηλεοπτικά δικαιώματα, πρωτοστατήσαμε και νομίζω ήταν προς όφελος όλων των σωματείων και δεν το κάναμε μόνο για μας. Γνωρίζαμε ότι θα έρθει μια μεγάλη αλλαγή στα τηλεοπτικά δικαιώματα που θα υποφελούνταν όλα τα σωματεία και νομίζω είναι προς το καλό της καλαθόσφαιρας. Ένα άλλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε και δυστυχώς δεν έχουμε την βοήθεια είναι οι γηπεδικές εγκαταστάσεις που πάντοτε βρίσκουμε, ιδιαίτερα εμείς που χρησιμοποιούμε το Λευκόθεο, πρόβλημα με τις ώρες προπονήσεων, με τα παιχνίδια, πολύ λίγες οι ώρες από το εφηβικό με το αντρικό πρωτάθλημα που θα διεξαχθούν οι αγώνες. Σαν τώρα υπάρχουν παιχνίδια των γυμνασίων και δεν μπορεί να προπονείται κανονικά η ομάδα μας στο τελικό στάδιο που είναι τα play-offs. Νομίζω ότι θα πρέπει και στις αρχές του αθλητισμού που είναι ο ΚΟΑ να κοιτάξουν λίγο διαφορετικά την καλαθόσφαιρα, πώς θα μπορέσουν να βοηθήσουν περισσότερο με τις γηπεδικές εγκαταστάσεις, οι οποίες κάποιες είναι και ακατάλληλες και χρειάζονται βελτιωτικά έργα τα οποία δυστυχώς δεν μας ακούει κανείς. Και για αρκετά παιχνίδια τίθεται και θέμα κινδύνου. Οπωσδήποτε, όταν δεν υπάρχουν η ασφάλεια των γηπεδικών εγκαταστάσεων, είναι πρόβλημα για πολλά και διάφορα που μπορούν να συμβούν. Το πρώτο όμως που μπορούμε να κάνουμε και άμεσα, νομίζω ότι η προσέλευση του κόσμου στα γήπεδα θα πρέπει να το δούμε λίγο διαφορετικά. Τουλάχιστον στις ομάδες που αγωνίζονται εντός των πόλεων. Και εδώ υπάρχει το σωματικό συμφέρον. Και κάποιοι αρνούνται γιατί δεν μπορούν να φέρουν κόσμο στο γήπεδα. Εν αντιθέσει με το ΑΠΟΕΛ, με την Ομόνια που μπορούν να φέρουν τον κόσμο στα γήπεδα. Η ΕΘΑ, ο Κεραυνός δεν θα μπορούσαν και η ΕΝΑΔ να φέρουν τον κόσμο εκείνο που μπορεί να φέρει η Ομόνια και το ΑΠΟΕΛ. Ο Αχιλλέας έχει τον δικό του κόσμο στην καλαθόσφαιρα και γι' αυτό δεν μπορούμε να περάσουμε ένα κανονισμό να αλλάξει, γιατί υπάρχουν εδώ η δομή της Ομοσπονδίας που κοιτάζει απλώς και μόνο το σωματιακό συμφέρον. Νομίζω είναι καιρός να σταματήσει. Εδώ είχαμε πάρει αυτό που λέει ο Πρόεδρος, είναι ότι έχουμε μπροστά μας έναν τελικό κυπέλλου 4 Μαρτίου. Πριν τους ημιτελικούς έχουμε πάρει μια επιστολή, τα 4 σωματεία τα οποία βρισκόμαστε στη φάση των ημιτελικών, συγκεκριμένα Παρασκευή μεσημέρι. Και έλεγε πάνω η επιστολή από την Ομοσπονδία ότι η είσοδος των φιλάθλων στον τελικό θα γίνει υπό αυστηρές προϋποθέσεις. Και ρωτώ εγώ ποιες είναι αυτές οι αυστηρές προϋποθέσεις. Και συνεχίζω ένα βήμα παρακάτω και λέω αυτό που έχουμε να κάνουμε με την προκατάληψη. Ναι, σας δηλώνω ότι αυτή τη στιγμή έχουν φτάσει στα αυτιά μας ότι με κάποιον τρόπο μαγειρεύεται να μην δοθούν τα εισιτήρια τα οποία θα αντιστοιχούν ενδεχομένως στους οπαδούς της ΑΕΛ. Τότε ήταν και οι οπαδοί του Απόλλωνα, αλλά τώρα μιλάμε συγκεκριμένα για την ΑΕΛ, γιατί έχουμε έναν τελικό ΑΕΛ. Να μην πάνε οι οπαδοί της ΑΕΛ στο γήπεδο, γιατί η ΕΘΑ δεν μπορεί να πάρει τους οπαδούς της.
Πώς θα διαφημίσουμε το άθλημα, έναν τελικό, ο οποίος είναι υποτίθεται η γιορτή της Ομοσπονδίας. Εν αντιθέσει με πέρσι, και να σημειώσω ότι θα παίζουμε... στον τελικό κυπέλλου, που έγινε αλλαγή γηπέδου, και πολύ καλά έγινε. Όταν είναι κάτι προς το καλό της κατάστασης, ναι. βεβαίως θα συμφωνήσουμε. Έγινε αλλαγή γηπέδου που ήταν καθορισμένο άλλο γηπέδο στον τελικό και επιτραπήκαν και οι φιλάθλοι από τις δύο ομάδες. Και εμείς έχουμε ζητήσει και εμείς σαν επίσημη ΑΕΛ αλλαγή έδρας, γιατί το Τάσος Ελευθερία Παπαδόπουλος είναι η φυσική έδρα της ομάδας της ΕΘΑ. Αν δεν γίνει αυτό το αίτημα μας δεχτών, τουλάχιστον για να νιώθουμε και εμείς ότι παίζουμε επί ίσης όρης σε έναν τελικό κυπέλλου, αυτό που ζητούμε είναι η κερκίδα που θα μας αντιστοιχεί να μας δοθούν όλα τα εισιτήρια. Στο κάτω-κάτω θα έρθει κόσμος στο γήπεδο, οι χορηγοί θα δουν ότι υπάρχει ένα γεμάτο γήπεδο, το τηλεοπτικό κοινό θα απολαύσει ένα γήπεδο, ένα γεμάτο τελικό κυπέλλου, και γιατί όχι η ομάδα μας να νιώσει ότι παίζει επί ίσης όρης έναν τελικό. Αναμένουμε ακόμα απάντηση, να δούμε αν θα μας δοθούν τα εισιτήρια τα οποία μας αντιστοιχούν. Η αντίδρασή μας όμως, και το δηλώνω από τώρα επίσημα, θα είναι πολύ δυναμική, αν για οποιοδήποτε λόγο δεν μας δοθούν αυτά που δικαιούμαστε. Κύριε Μουσουλίδη, να βάλουμε μια ανωτελεία. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον πρώην πρόεδρο της ΑΕΚ, τον κύριο Λουί Δημητρίου. Κύριε Δημητρίου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Κατερίνα. Καλησπέρα στους φιλοξενούμενους σας. Λοιπόν, ναι. Κύριε Δημητρίου, είσαστε ένα από τους ανθρώπους που κατέθεσε αρκετές προτάσεις και εισηγήσεις στο παρελθόν για τη βελτίωση του αθλήματος. Πώς βλέπετε την πορεία του? Έχω ακούσει προσεκτικά τους φιλοξενούμενους σας δηλώσεις που έχουν κάνει τώρα και καταλήγουμε όλοι στο συμπέρασμα ότι υπάρχει η απραξία της Ομοσπονδίας. Όλοι προβληματιζόμαστε. Κύριε Δημητρίου, δεν σας άκουσαμε πολύ καλά. Υπάρχει μία, είπατε? Υπάρχει η απραξία και η μη παρουσία της Ομοσπονδίας, η οποία δεν δίνει το παρόν της σε θέματα πάρα πολύ σοβαρά. Οι καλεσμένοι σας έχουν πει και έχουν θέσει το θέμα όσον αφορά με το δεύτερο σήμα της Ομοσπονδίας. Το δεύτερο σήμα της Ομοσπονδίας είναι απόν σε σοβαρά και κέρια ζητήματα. Στο παρελθόν από την καιρό που είχα αναλάβει ως πρώην πρόεδρος της ΑΕΚ, είχαμε στείλει επιστολές για αναβάθμιση και προγράμματα τα οποία θα έχουν γίνει κάποια αναπτυξιακά προγράμματα, όπως παραδείγματος χάρη η ένταξη της καλαθόσφαιρας στα δημοτικά σχολεία με επαγγελματίες, με επαγγελματικό προστατευτισμό, όπως και το κολεγιακό πρωτάθλημα, όπως και στο γυμνάσιο να γίνεται κάποια πρωταθλήματα κάτω από τη γύρα της Ομοσπονδίας. Δυστυχώς έχουν μείνει κάτω στα συστάγια, δεν τα αγγίξει κανείς αυτά τα θέματα. Κανείς δεν έχει από την Ομοσπονδία ευαισθητοποιηθεί και να ασχοληθεί καν με αυτά τα θέματα που έχω βάλει. Συζητάμε συνέχεια για τους Κύπρους καλαθοσφαιριστές οι οποίοι έχουν εξαφανιστεί. Δεν υπάρχουν Κύπροι καλαθοσφαιριστές πλέον. Πολλές είναι οι συμμετοχές των Κύπριων καλαθοσφαιριστών. Βλέπουμε μια εισρωή πάμπολων ξένων, οι οποίοι σε κάποια στιγμή θα υπάρχει εξαφάνιση της Κυπριακής καλαθόσφαιρας. Δυστυχώς αυτά είναι θέματα της Ομοσπονδίας. Και η Ομοσπονδία είναι απόν σε αυτά τα ζητήματα. Συζητάμε συνέχεια για την εθνική μας, η οποία δεν υπάρχει καν. Αυτοί που έχουν μείνει είναι πάρα πολύ λίγοι. Και δεν υπάρχει υποδομή για να δώσουμε μια νέα δυναμική στην καθόσφαιρα όσον αφορά την εθνική και όσον αφορά την κυπριακή καθόσφαιρα. Δυστυχώς, η εισρωή όλων των ξένων έχουν φέρει τα αρνητικά αποτελέσματα και την εξαφάνιση του κόσμου από τα γήπεδα. Νομίζω σε αυτό το θέμα πρέπει να συμφωνούν και οι καλεσμένοι σας ότι οι μη Κύπροι καθοσφαιριστές στην κυπριακή καθόσφαιρα έχουν φέρει και τα αρνητικά αποτελέσματα στο να μην έχουμε αρκετό κόσμο στα γήπεδα. Τώρα, ένα άλλο θέμα το οποίο έχουν θέσει και ο κ. Πρόδρομος, θέλω να τον υπενθυμίσω ότι και εδώ φαίνεται η απραξία της Ομοσπονδίας και ιδιαίτερα του Προέδρου της Δικαστικής Επιτροπής όσον αφορά την υπόθεση του άρθρου Λί. Ό,τι έχει γίνει, αλλά έχει γίνει η ίδια περίπτωση με την ΑΕΚ, με τον Ντεμάρκο Τζόνσον. Ακριβώς η ίδια περίπτωση, η οποία ο κύριος Ευθύμιος, που ήταν ο πρόεδρος της Δικαστικής, την εποχή που ήμουν εγώ πρόεδρος, έχει ανακαλέσει το δελτίο του παίχτη και ο παίχτης έφυγε από την Κύπρο όταν η ΑΕΚ ήταν σε μια πορεία που μπορούσε αυτή τη χρονιά εκείνη. Είχαν επενδύσει πάρα πολλά λεφτά
και μπορούσε η ΑΕΚ να βγαίνει και στην Ευρώπη. Να το θυμίσω τον αγαπητό φίλο πρόδρομο ότι η Ομοσπονδία έπασχε, η Επιτροπή Διαιτησίας έπασχε εδώ και τα τελευταία 4 χρόνια. Και βλέπουμε τον κύριο Ευθύμιο να δίνει την παρέτηση του όταν έφτασε η υπόθεση του άρθρου Λί. Όταν η απόφαση ήταν 3-3 ψήφοι, ο κύριος Ευθύμιος έχει βάλει την τέταρτη ψήφο για εγγραφή του καθοριστή και να δώσει την παρέτησή του. Αυτό τι σημαίνει? Αν μπορεί να μου το απαντήσει ο κύριος Πρόδρομος ή αν μπορεί να μου το απαντήσει κάποιος από τους καλεσμένους σας, τι σημαίνει αυτή η απόφαση του κύριου Ευθύμιου. Έφυγε τίμιο ο κύριος Ευθύμιος. Να σας απαντήσω γιατί το ΑΠΟΕΛ, όπως πολύ καλά γνωρίζεις αγαπητέ φίλε Λουί και όπως γνωρίζετε όλοι, δεν αντιπροσωπεύεται πουθενά σε καμία επιτροπή εκτός από τον αντιπρόσωπο του που έχει στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας. Ούτε στην Επιτροπή Διαιτησίας έχει αντιπρόσωπο το ΑΠΟΕΛ, εν αντιθέσει με άλλα σωματεία, ούτε στην Δικαστική Επιτροπή έχει και ούτε και μετά την αλλαγή που έχει επέλθει τώρα με την παραίτηση του κυρίου Ευθυμίου αντιπροσωπεύεται με οποιοδήποτε άτομο στη Δικαστική Επιτροπή της Ομοσπονδίας. Από εκεί και πέρα είναι δικαίωμα και στην κρίση του καθενός να μπορέσει να συγκρίνει αποφάσεις ή διαδικασίες που παίρνουν χώρο από αυτές τις συγκεκριμένες επιτροπές, είτε διαιτησία είτε δικαστική επιτροπή, τις οποίες το ΑΠΟΕΛ με τη συγκεκριμένη δικαστική επιτροπή, γιατί έγινε και μια ανάλυση σε μια ανακοίνωση που έβγαλαν τα υπόλοιπα σωματεία για το ΑΠΟΕΛ στην περίπτωση που υπήρχε διαμάχη για το συγκεκριμένο θέμα του άρθρου Λ, το ότι έπαιρνε τις αποφάσεις το ΑΠΟΕΛ με το μέρος του από τη συγκεκριμένη δικαστική επιτροπή. Δεν ανατρέξαν όμως να κοιτάξουν και πόσες αποφάσεις είχε εναντίον του το ΑΠΟΕΛ με αυτήν τη δικαστική επιτροπή και όπως επαναλαμβάνω και πάλι δεν αντιπροσωπεύεται σε καμία από αυτές τις επιτροπές, ούτε στην επιτροπή που είναι για την προκήρυξη του πρωταθλήματος αντιπροσωπεύεται και το ΑΠΟΕΛ, αλλά ούτε και στις προηγούμενες που έχω αναφέρει. Οπότε απαντώ στο θέμα που έχει θίξει ο αγαπητός Λούις για το θέμα της δικαστικής που έχει παραιτηθεί και επειδή έχει πάρει την απόφαση τη συγκεκριμένη για τον συγκεκριμένο κατασφαιριστή. Όχι μόνο η δικαστική, αλλά και το ΑΠΟΕΛ όταν προσέφυγε έναντι της Ομοσπονδίας για τη συγκεκριμένη περίπτωση του ΛΥ και πάλι δικαιώθηκε και από το πολιτικό δικαστήριο για την εγγραφή του κατασφαιριστή και για το ενστάσεις που έβαλαν οι ομάδες που έχουν κάνει στο συγκεκριμένο παιχνίδι με τον Αχιλλέα για τους άλλους καλαθοσφαιριστές, αλλά και η Ομόνια. Ας μην ανατρέξουμε σε αυτά, γιατί δεν είναι αυτά τα προβλήματα της καλαθοσφαιράς, είναι άλλα πολύ πιο βαθιά, όπως έχω πει, η δομή και η λειτουργία και η νοοτροπία που υπάρχει, όπως έχει αναφέρει ο φίλος Ανδρέας, στις αποφάσεις. Δεν νοείται άνθρωπος της Εκτελεστικής Επιτροπής της Ομοσπονδίας να παρακάθεται σαν γυμνασίαρχος σε παιχνίδια της ομάδας του. Δηλαδή, αν με έχετε καταλάβει, άνθρωπος ο οποίος είναι μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας, ο οποίος έχει ένα κύρος και μία ευθύνη για το όλο λειτουργήμα της καλαθόσφαιρας, να παρουσιάζει τον εαυτό του, να κάθεται, έστω και αν το λέει το καταστατικό, ότι αν καθυστερήσει ο γυμνασίαρχος για μισή ώρα, αυτά είναι για να τα λέγουμε και να τα. Προς κατανάλωση. Ακριβώς. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό το πράγμα. Και νομίζω ότι το να εξυπηρετούμε τα δικά μας συμφέροντα και να είμαστε και την ίδια ώρα στο Συμβούλιο της Ομοσπονδίας, νομίζω είναι κάτι το οποίο είναι ό,τι το χειρότερο μπορεί να υπάρξει για να λειτουργήσουν χωρίς προκαταλήψεις και χωρίς σωματιακά συμφέροντα σε μια Ομοσπονδία. Θα πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει η φωνή των σωματείων μέσα στην Ομοσπονδία, αλλά χωρίς να λαμβάνονται υπόψη πάντοτε τα σωματιακά συμφέροντα. Πάμε. Ναι, Ανδρέα. Επειδή άκουσα από... Κύριε Δημητρίου, περιμένετε λίγο. Στο λεπτό, επειδή ακούω διαφορά, για να μην ξεφύγουμε, εντάχει. Θα πω σε όλα όσα έχει γίνει αναφορά. Θέμα άθρουλη, το τι έγινε είναι γνωστό. Βγήκαν πορίσματα, στη συνέχεια όμως, κακώς δεν επανεκδοθήκαν όλες οι ταυτότητες 6 παιχτών του ΑΠΟΕΛ. Για κακές νομικές νομαδεύσεις. Κακώς ο κύριος Ευθυμίου έδωσε αυτή την απόφαση και έφυγε. Κακώς.
γιατί είναι ζημιά για τον μπάσκετ, έβαζε θυγιά στον μπάσκετ ο κύριος Ευθύμιο. Από τη μια έπρεπε η Ομοσπονδία να εφαρμόσει την απόφαση της δικαστικής, από την άλλη η Ομοσπονδία εφάρμοζε παράτυπα, γιατί 21 μέρες είχαν λήξει. Το κεφάλαιο του άρθρου Λίτο στη φετινή χρονιά για τον ΑΒΓ λόγο που είναι γνωστή, γιατί θα οσφαίρω γιατί θα μείνουμε να μιλάμε ως αύριο. Στο τέλος της ημέρας θα πω μόνο ότι έγιναν κακοί χειρισμοί, ερασιτεχνισμοί και ταλαιπωρήθηκε τόσο το ΑΠΟΕΛ όσο και τα υπόλοιπα σωματεία. Το τι έγινε και ποια είναι η αλήθεια είναι γνωστό, έχει γραφτεί στις εφημερίδες. Επιτροπή Διαιτησίας που άκουσα, ώσπου οι επιτροπές εκπροσωπούνται από μέλη των σωματείων, τον μπάσκετ δεν θα πάει μπροστά. 1. 2. Τα σωματεία, έχω σημειώσει εδώ για τα τηλεοπτικά. Ευτυχώς που βρέθηκε η Cityvision. Ευτυχώς που άνοιξαν τα σωματεία, τα σύνορα του ΑΠΟΕΛ που βγήκε μπροστά με τη Cityvision και προχώρησε και ήρθε και βοήθησε. Γιατί αυτή τη στιγμή το βαρόμετρο του Κυπριακού, των σωματείων του Κυπριακού μπάσκετ είναι η Cityvision. Και ελπίζω όλα τα σωματεία να εκφράζουν τις ευχαριστίες τους στη Cityvision με αυτό που έγινε, έστω από οικονομικής άποψης, από τηλεοπτικής άποψης. Κάποτε το μπάσκετ πρέπει να υπάρχουν και αγώνες σε ανοιχτή τηλεόραση. Για το καλό του μπάσκετ μιλάμε. Γηπεδικές εγκαταστάσεις άκουσα εθνικές ομάδες. Εθνική ομάδα πριν 10 χρόνια παίξε με τελικά το Ευρωμπάσκετ. 10 χρόνια μετά υπάρχει πρόβλημα.